ναι, να δούμε καθαρίσουμε. Προχώρα. Θα βιάσουν να φτάσει πάνω. Ό,τι έσου φτάσει πάνω, προχωράμε. Τι είναι δική μας, ρε μάνα. Κοιτάμε κιόλας με ραζόν και θα μου γύρει. Εκεί δικός μας. Ένας πάει εκεί. Ναι. Μωρέ. Μεγάλη πιθανότητα να εκείνο ο δρόμος. Πολύ πιθανό να κατεβεί από εκεί και από πάνω. Οπότε έχετε το νου σας. Πίσω από το δέντρο, στο δέντρο εκεί. Κοιμούνται τα παιδιά. Μπελί. Κάτσε εσύ εκεί. Ανάμεσα δέντρο και κάμπο και δέντρο. Οι άλλοι που είναι, μόνο εμείς είμαστε.
κάτσε εκεί πέρα να είσαι τα μάτια μας. Εδώ έχουμε πάθει, δηλαδή θα μας την πέσουμε από πίσω τώρα. Πήγαινε πάλι, πήγαινε πάλι. Του κάνε medic, μιλή. Όχι. Ναι. Πίσω από το θάμενο. Κι άλλος, κι άλλος. Είναι τρεις. Είναι τρεις εδώ, Μπίλια. Κι άλλος. Κι άλλος μαζευτήκαν 4. Κράτα τους, κάνω κίνηση.
Δοκίμασε να σκοτεινάρουμε την εκκλησία. Δοκίμασε.
κάτω στο ένας. Εδώ φτάνω για κανένα πισινό. Πίσω από τη μάντα. Κι άλλοι εκεί πέρα. Μας είδανε αυτή στη μάντα. Μπίλη, είχε το νου σου, μας έχουν δει στη μάντα. Φάγαμε. Πέθανε. Κάντου medic. Πήγε ο Ανέστης μέσα. Πάμε ντου, πάμε να το κατακτήσουμε. Πού είναι ρε μαλάκα? Πού ήταν? Βγάλε μια γράμμα. Δεν ξέρω. Καλύψε με από εδώ. Τι τελείωσε παιδιά. Τελείωσε. Θα ανάψουμε καπνό.